Σύστημα χωρίς έννοιες, αρχές, στρατηγικές, τακτικές και τεχνικές είναι άχρηστο. Εάν δεν διδάσκεστε όλα αυτά στην υπηρεσία της προσωπικής ασφάλειας, της αυτοπροστασίας και της αυτοάμυνας σας, ετοιμαστείτε να γνωρίσετε την ήττα. Το Combatives Group σύστημα λειτουργεί βάσει όλων αυτών και όχι μόνο των τεχνικών. Είπαμε στο παρελθόν, οι τεχνικές έχουν τη σημασία τους. Αλλά όσοι και αν έχουν, πολύ σημαντικότερες από αυτές είναι οι ιδιότητες που διέπουν το σύστημα αυτοαμυνάς μας. Οπότε, εδώ σε αυτήν την ομιλία 3 κεφαλαίων, θα σας καθοδηγήσω εν μέρη μέσα από αυτές τις ιδιότητες στις οποίες βασίζονται τα προγράμματα Civilian και Street Combatives. Να ξέρετε ότι αυτή η βάση βρίσκεται και στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα του παραδοσιακού μεσαιωνικού μαχητικού Jujutsu της κοινότητάς μας, διότι από εκεί προέρχεται. Υπάρχουν αρκετοί καλοί λόγοι για αυτές τις ιδιότητες που διέπουν το σύστημα αυτοάμυνας του Combatives Group. Οι περισσότερες από αυτές έχουν πολλές ομοιότητες με δοκιμασμένες πρακτικές των επαγγελματιών. Αυτό δεν είναι τυχαίο, καθώς το σύστημα του Combatives Group είναι προϊόν επαγγελματιών, με πλούσιο καταγεγραμμένο ιστορικό παρελθόν. Αυτό που κάναμε είναι απλώς να τις εφαρμόσουμε στο πρόγραμμά μας, βασιζόμενοι σε ένα ισχυρό, σύγχρονο, επιστημονικό υπόβαθρο. Ίσως καλύψω αυτό το υπόβαθρο άλλη φορά. Ο λόγος που εφαρμόζουμε όσα εφαρμόζουμε με τον τρόπο που τα εφαρμόζουμε είναι γιατί οι απειλές και οι κίνδυνοι αποτελούν συνθήκες και περιστάσεις που οι επαγγελματίες έχουν αντιμετωπίσει με συγκεκριμένο τρόπο εκατομμύρια φορές εδώ και χιλιετίες. Για όσους δεν γνωρίζουν, ονομάζονται κανόνες εμπλοκής. Θα ήταν ανόητο να επιχειρήσουμε να εφεύρουμε κάτι που έχει χιλιοδοκιμαστεί με επιτυχία. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Κατά τη γνώμη μου είναι ανεύθυνο να πουλάνε αθλητές αυτοεπινοημένες και αναμασιμένες ανακρίβειες και θεωρίες αυτοάμυνες στο ανενημέρωτο κοινό που θέλει λύσεις στο πρόβλημα της βίας, προωθώντας ταυτόχρονα τους εαυτούς τους ως ειδικούς σε θέματα αυτοάμυνας. Ειδικά όταν αυτά και οι ίδιοι δεν έχουν δοκιμαστεί σε πραγματικές συνθήκες. Όταν πρόκειται για πραγματική βία, όπου υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες τραυματισμού, αναπηρίας ή θανάτου, είναι καλύτερο να μην παίζουν με την υγεία και την ζωή των μαθητών τους. Εδώ θα μιλήσουμε μόνο για τις ιδιότητες που εμείς, το Combatives Group και η κοινότητά μας καλλιεργούμε και χρησιμοποιούμε. Αυτά χρειάστηκαν αιώνες για να διαμορφωθούν από πραγματικά εμπειροπόλεμους ανθρώπους. Όλα όσα διδάσκουμε έχουν καταγραφεί στην ιστορία, έχουν δοκιμαστεί και αποδειχτεί ξανά και ξανά σε αμέτρητες συμπλοκές και πολέμους σε όλο τον κόσμο, μέχρι σήμερα. Το τίμημά τους? Αίμα και ζωές. Η επικοινωνία είναι, κατά τη γνώμη μου, ένα από τα δυσκολότερα πράγματα που μπορεί κανείς να συναντήσει στις ανθρώπινες σχέσεις. Είναι πολύ εύκολο να παρανοήσει κανείς κάτι που λέει ή εννοεί κάποιος άλλος, οδηγώντας σε παρερμηνίες, παρεξηγήσεις και προστριβές. Σε αυτές τις περιπτώσεις
μπορεί πολύ εύκολα να επικρατήσει ο εγωισμός και να κλιμακωθούν επικίνδυνα οι καταστάσεις. Ειδικά αν δεν υπάρχει η αντικειμενικότητα και η όριμη σκέψη. Αυτός είναι και ο λόγος που πρέπει κανείς να εξασκηθεί στην επικοινωνία, να είναι διαβασμένος στο θέμα του και να τεκμηριώνει όσα λέει, γράφει ή διδάσκει. Με αναφορά το προηγούμενο και για να μην μπερδευόμαστε, καλό είναι να ξεκαθαρίσουμε για τι πράγμα μιλάμε όταν μιλάμε. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι θα μιλήσουμε για έννοιες, αρχές, στρατηγικές, τακτικές και τεχνικές του συστήματος του Combatives Group. Τι είναι λοιπόν μια έννοια? Είναι μια αφηρημένη ιδέα. Τι είναι μια αρχή? Είναι μια θεμελιώδη αλήθεια ή πρόταση που χρησιμεύει ως βάση για ένα σύστημα πεποιθήσεων ή συμπεριφοράς ή για μια ακολουθία συλλογισμού. Τι είναι μια στρατηγική? Είναι ένα σχέδιο δράσης σχεδιασμένο για την επίτευξη ενός μακροπρόθεσμου ή συνολικού στόχου. Τι είναι μια τακτική? Είναι μια δράση που έχει σχεδιαστεί προσεκτικά για να πετύχει έναν συγκεκριμένο σκοπό. Και τι είναι μια τεχνική? Είναι ένας επιδέξιος και αποτελεσματικός τρόπος εκτέλεσης ή επίτευξης ενός συγκεκριμένου έργου. Πάμε λοιπόν να ερευνήσουμε μερικά από αυτά που χρησιμοποιούμε στο Combatives Group, εξηγώντας και γιατί τα χρησιμοποιούμε, όπως τα χρησιμοποιούμε. Ένα άτομο που ούτε είναι σε εγρήγορση, ούτε προσέχει το περιβάλλον του, ούτε έχει επίγνωση, ούτε είναι σε ετοιμότητα, δεν μπορεί να ανταποκριθεί επαρκώς σε μια δεδομένη κατάσταση. Δεν έχει αυτό που λέμε στην κοινότητά μας την επίγνωση του περιβάλλοντος. Αυτό οδηγεί αυτόματα στην έλλειψη επίγνωσης της κατάστασης, διότι δεν προλαβαίνει να απορροφήσει τις πληροφορίες που του δίνονται για όσα συμβαίνουν. Θα πιάνετε πάντα εξαπίνης. Και αυτό δεν είναι ποτέ καλό όταν προκύπτουν κρίσιμα περιστατικά. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο όλοι οι άνθρωποι πρέπει να εκπαιδεύονται βάσει πρωτοκόλων για να κατέχουν και επίγνωση του περιβάλλοντος τους και επίγνωση της κατάστασης και ετοιμότητα. Για περισσότερη πληροφορία δείτε την ομιλία 9. Άρα η εύστοχη ανταπόκριση σε μια κατάσταση είναι το προϊόν καλής εκπαίδευσης και ψυχοσωματικής ετοιμότητας. Αυτά μπορούν να αναπτυχθούν με τη σωστή καθοδήγηση. Ένα πρόγραμμα αυτοάμυνας που τονίζει και τα δύο είναι ανεκτήμητο. Σίγουρα η οικονομικότερη επένδυση για την ασφάλεια του εαυτού σας και της οικογένειάς σας που μπορεί να κάνετε ποτέ. Οι άνθρωποι δεν γίνονται βίαιοι χωρίς λόγο. Μπορεί να φαίνεται έτσι σε άτομα που δεν κατανοούν τα κίνητρα και την δυναμική της βίας. Και δεν μιλάμε εδώ πέρα για ψυχικά ασταθή άτομα, αλλά για άτομα με κίνητρο να γίνουν βίαιοι ή για άτομα με μειωμένη ικανότητα ελέγχου λόγω εξωτερικών παραγόντων ή για άτομα με μειωμένη ικανότητα λόγω κατάχρησης ουσιών. Κατά γενικό κανόνα, εάν μπορείτε να αφαιρέσετε το κίνητρο από την εικόνα που παρουσιάζεται, οι πιθανότητες της βίας μειώνονται επίσης γρήγορα. Κρατήστε το και επεξεργαστείτε αυτό το τελευταίο στο νου σας. Έχει μεγάλη σημασία για την προσωπική ασφάλειά σας και της οικογένειάς σας.
Εάν ένα άτομο δεν μπορεί να κατανοήσει την κατάσταση στην οποία βρίσκεται, καθίσταται σχεδόν αδύνατο να ανταποκριθεί σωστά σε αυτήν την κατάσταση, με συνειδητό, στοχευμένο και μετρημένο τρόπο. Τείνει απλά να αντιδρά σπασμωδικά και συχνά αυτό οδηγεί σε πολύ κακές συνέπειες, σε πολλά επίπεδα. Μία σύγκρουση έχει αναγνωρίσιμες φάσεις. Λίγοι όμως άνθρωποι μπορούν να ανταποκριθούν σωστά χωρίς εκπαίδευση ή εμπειρία στον χειρισμό κάθε φάσης. Το σύνολο αυτών των φάσεων είναι το σύνολο της σύγκρουσης. Κοινώς, αν δεν γνωρίζετε όλες τις φάσεις και τι να κάνετε σε κάθε μία, μάλλον θα το πληρώσετε ακριβά. Σε αντίθεση με αυτά που διδάσκονται σε αθλητικούς συλλόγους και ειδικά σε πολίτες από αυτούς, οι φάσεις της συμπλοκής δεν ξεκινούν με βία. Δεν πέφτει κάποιος εξ ουρανού και ξαφνικά δίνεις μάχη με νύχια και δόντια. Υπάρχουν αναγνωρίσιμα στάδια που οδηγούν εκεί, αρκεί να ξέρεις τι να προσέχεις ώστε να το προλάβεις. Όσοι απλά διδάσκουν μόνο τεχνικές, δίθεν αυτοάμυνας, δεν έχουν ιδέα για την ολιστική φύση της βίας. Αυτό που λένε στους ανθρώπους είναι το πώς να κάνουν κάτι αντιδρώντας. Πώς να σταθούν, πώς να μπλοκάρουν, πώς να χτυπήσουν κλπ. Δηλαδή το πώς να κάνουν αυτό ή εκείνο. Αυτή είναι μόνο μία φάση εκ των 4 φάσεων της βίας. Είναι αυτή που οι μη ενημερωμένοι και λάθος εκπαιδευμένοι άνθρωποι πιστεύουν ότι είναι το κύριο θέμα της αυτοάμυνας. Εμείς είμαστε διαφορετικής άποψης. Πιάνουμε το θέμα από πολύ νωρίτερα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Αν ξέρεις το γιατί, το πώς, θα το βρεις. Εμείς στο Combatives Group ρωτάμε πάντα γιατί έφτασες εκεί. Γιατί δεν ήσουν σε εγρήγορση. Γιατί δεν είχες επίγνωση. Γιατί δεν είχες ετοιμότητα. Γιατί δεν χρησιμοποίησες τις ανθρώπινες δεξιότητές σου. Γιατί δεν μπορούσες να απουσιάσεις, να αποφύγεις ή να αποδράσεις. Κάνοντας τέτοιες δύσκολες ερωτήσεις, διαφαίνεται αμέσως πόσο λάθος προσέγγιση είναι να διδάσκει κανείς μόνο τεχνικές. Το γεγονός ότι παρευρεθήκατε σε ένα σεμινάριο μερικών ωρών ή και μίας εβδομάδας ή παρευρίσκεστε σε ένα αθλητικό σύλλογο πολεμικών τεχνών ή μαχητικών αθλημάτων δεν σημαίνει ότι είστε και ικανοί να αντιμετωπίσετε την πραγματική βία. Αυτά είναι τέχνη και άθληση. Υπάρχουν πολλά θέματα που δεν αγγίζονται και μάλιστα ούτε καν αναφέρονται σε αυτά τα είδη. Συνεπώς, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε την τέχνη και την άθληση από την αυτοάμυνα και την επιβίωση. Το γεγονός ότι όλα χρησιμοποιούν φαινομενικά όμοιες τεχνικές δεν σημαίνει ότι χρησιμοποιούν ή βασίζονται πάνω στο ίδιο πνεύμα, πρόθεση και στόχο. Ξέρω, μερικοί με βρίζετε. Όμως οι ικανότητες του καθενός πρέπει να καλλιεργούνται ανάλογα με όσα καλούνται να αντιμετωπίσουν στην πραγματικότητα. Μάχεσαι όπως εκπαιδεύεσαι, είπε ο στρατηγός George Patton. Πρέπει δηλαδή να ζυγίζονται αντικειμενικά με όσα γνωρίζει και μπορεί κανείς να εφαρμόσει στην ομή πραγματικότητα. Όχι στον αθλητικό σύλλογο. Αν παραδείγματος χάρη είστε 50 με 70 κιλά και ένα 50 με ένα 70 ύψος και άπειροι στην βία του δρόμου, μην περιμένετε ότι θα κατατροπώσετε με ευκολία έναν μενόμενο άνδρα 100 κιλών που σας περνάει στο ύψος 20 πόντους και έχει πράξει βία στον δρόμο συχνά στο παρελθόν. Αν είναι και οπλισμένος, οι πιθανότητες σας είναι πολύ μειωμένες. Για να μπορέσετε να κατατροπώσετε κάποιον τέτοιο με επιτυχία, είναι καλύτερο να έχετε λάβει κατάλληλη εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα. Έννοιες, αρχές, στρατηγικές, τακτικές και τέλος τεχνικές. Αυτά απαιτούν κάποιον χρόνο
και σοβαρή προσπάθεια με ψυχοσωματική στάση, πρόθεση και δέσμευση. Παρακολουθήστε την εισήγηση με τον αριθμό 8 για περισσότερα πάνω σε αυτά. Εάν δεν είναι ξεκάθαρο στο μυαλό σας τι είναι αυτό που θέλετε να πετύχετε και γιατί θέλετε να το κάνετε, βασικά γελιέστε. Για παράδειγμα, της δικής μας κοινότητας το τι και γιατί είναι ως εξής. Ο σκοπός του Combatives Group είναι η υποστήριξη της ζωής, της αξιοπρέπειας και της σωματικής ακεραιότητας των μελών μας. Όχι να τους διδάξουμε πράγματα που τους βάζουν σε πορεία σύγκρουσης με κίνδυνο. Ο σκοπός του Combatives Group είναι η θωράκιση του πολίτη με γνώσεις και δεξιότητες που τον προστατεύουν ενάντια στην απειλή και βία κάθε μορφής. Δηλαδή πράγματα που θα τον καταστήσουν ικανό να χειριστεί καταστάσεις απειλής ή και βίας. Εν ολίγης. Πρώτα ασχολούμαστε κυρίως με το γιατί και το πώς, ώστε να μην φτάσουμε σε κατάσταση που χρειάζεται να κινδυνεύσουμε, δηλαδή την ασφάλειά μας, και μόνο όταν αυτό είναι αδύνατον να προχωρήσουμε στην έμπρακτη αντιμετώπιση της βίας. Ο λόγος για αυτό είναι ότι θεωρούμε ότι είναι πολύ πιο ασφαλές από όλες τις απόψεις. Δεν έχει νόημα να διδάσκει κανείς αυτοάμυνα ή να ασκήσει βία σε αυτοάμυνα χωρίς να κατανοεί τους νόμους πάνω στους οποίους αυτά στηρίζονται. Δεν ζούμε σε μια άνομη χώρα. Δεν έχει σημασία το τι νομίζει κανείς ότι είναι η αυτοάμυνα, διότι το τι νομίζει δεν έχει καμία σημασία έναντι του νόμου. Ο καθένας μπορεί να μάθει τεχνικές και την εφαρμογή τους, αλλά γνωρίζει τις συνέπειες τους. Αυτά είναι τα πρώτα πράγματα που καλύπτει το Combatives Group. Συνεπώς, αν είναι να μπει στο χώρο του παραλόγου, καλό είναι να γνωρίζεις και τι μπορεί να ακολουθήσει και τι μπορεί να σου στοιχήσει. Η μεθοδολογία του Combatives Group δεν είναι μυστική. Τη διατυμπανίζουμε σε κάθε ευκαιρία διότι είναι αποδεδειγμένη. Εφαρμόζουμε την ρεαλιστική αυτοάμυνα που είναι βασισμένη στην πραγματικότητα. Μια μεθοδολογία που επικεντρώνεται στην αντιμετώπιση πραγματικών συνθήκων απειλής και βίας που αντιμετωπίζουν πολίτες και επαγγελματίες. Στηρίζεται σε σύγχρονες επιστημονικές ψυχοσωματικές μελέτες που δεν σηκώνουν αμφισβήτηση διότι έχουν χιλιοδοκιμαστεί έμπρακτα. Το αποτέλεσμα μιας τέτοιας εκπαίδευσης είναι η αλλαγή της ψυχοσύνθεσης του ασκούμενου και η ικανότητά του να ανταπεξέλθει σε απροσδόκητη επίθεση ομής βίας με αμεσότητα και σιγουριά. Αυτό το γνωρίζουμε διότι έχει αποδεχτεί στους δρόμους και στα πεδία μάχης του κόσμου με μεγάλη επιτυχία. Τα 3 της ασφάλειας του Combatives Group. Απουσία, αποφυγή, απόδραση. Το πρόγραμμά μας για τους πολίτες αφορά κυρίως την πρόληψη και όχι τη θεραπεία. Η πρόληψη για τους ασκούμενους μας ξεκινάει με την εξάσκηση της ήρεμης εγρήγορσης και των θεμελιωδών πρωτοκόλων ασφάλειας του συστήματός μας. Μια σύντομη ανάλυση. Η απουσία σημαίνει ότι εάν γνωρίζετε ότι υπάρχει κάποιο προβληματικό σημείο κάπου, κάντε ό,τι μπορείτε να μείνετε μακριά από αυτό. Η αποφυγή σημαίνει ότι εάν έχετε εντοπίσει πρόβλημα, κάντε ό,τι μπορείτε να ξεφύγετε από αυτό. Η απόδραση σημαίνει ότι έχετε ήδη πρόβλημα. Οπότε απομακρυνθείτε τάχιστα. Για περισσότερα δείτε την ομιλία 7 για λεπτομέρειες. Κάποιοι μπορεί να πούν «Μα δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα, πρέπει να τα αντιμετωπίσεις». Σε κάποια θέματα, ναι. Όμως,
Πιστέψτε με όταν σας λέω ότι όταν έχεις ευθύνες και ανθρώπους που στηρίζονται πάνω σου, αν το όποιο τέτοιο πρόβλημα δεν αποτελεί άμεση απειλή για την υγεία και την ζωή σου ή των δικών σου, δεν είναι τόσο σημαντικό. Πολίτης είσαι. Υπάρχουν και οι αρμόδιοι να το λύσουν. Για να το τραβήξουμε το θέμα λιγάκι, κάποια κομμάντο μπορεί να αναρωτηθούν γιατί πρέπει εγώ να φύγω από εκεί. Δυστυχώς η κοινή λογική δεν είναι και τόσο κοινή. Εάν μπορείτε να αποφύγετε τη βία, κάντε το. Δεν γνωρίζετε με ποιους θα μπλέξετε. Τι ξέρετε για αυτούς? Πιθανά τίποτα. Ξέρετε πόσο είναι πρόθυμοι να τραβήξουν την κατάσταση? Μάλλον όχι. Είναι καλύτερα να μην αφήσετε τον εγώ σας να επηρεάζει την ασφάλεια την δική σας ή των ανθρώπων που σας ενδιαφέρουν για ασήμαντα πράγματα. Βέβαια πάντα υπάρχει και η ερώτηση. Ναι, αλλά τι γίνεται αν δεν μπορείς να το κάνεις αυτό? Πριν το απαντήσω αυτό, ας επισημάνω κάτι εδώ. Είναι πολύ σπάνιο να μην μπορεί κανείς να ξεφύγει. Αλλά συνήθως μιλάει πιο δυνατά ο εγωισμός. Ο εγωισμός είναι κακός σύμβουλος. Εάν η πρόληψη της βίας με την μορφή της απουσίας και της αποφυγής αποτύχει και δεν παρέχεται τρόπος ασφάλειας, αναγκαστικά τότε και μόνο τότε ασκήστε βία, αλλά με φιδό, γιατί η βία έχει συνέπειες. Επομένως, η έννοια εδώ είναι να είστε προετοιμασμένοι για τη βία, αλλά να ασκήσετε βία μόνο εάν είναι απολύτως απαραίτητο και μόνο όσοι χρειάζεται. Σαφώς, το να βρίζει κανείς την Άγια Μάνα σου και σένα δεν καθιστά απαραίτητη τη βία. Σήκω, φύγε. Θέλει λίγη ωριμότητα το πράγμα. Στο Compatibles Group λέμε ότι η απόσταση είναι φίλος. Δεν είναι τυχαίο, διότι η απόσταση μας δίνει χρόνο να απορροφήσουμε όσα γίνονται, πραγματοποιώντας ταυτόχρονα και μία εκτίμηση κινδύνου. Για να γίνει αυτό, έχουμε αντιγράψει μία παγκοσμίως γνωστή κλίμακα που χρησιμοποιούν επαγγελματίες, προσαρμόζοντάς την για τις ανάγκες της κοινότητάς μας. Δεν είναι τόσο μία κλίμακα κινδύνου, όσο μία κλίμακα νοοτροπίας και ψυχικής ετοιμότητας, ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την όποια κατάσταση επιτυχώς. Οι ανθρώπινες δεξιότητες είναι, κατά τη γνώμη μας, μεταξύ των σημαντικότερων δεξιοτήτων που πρέπει να καλλιεργήσει ένα άτομο. Αυτές δεν θα σας φανούν χρήσιμες μόνο σε ένα κρίσιμο περιστατικό, αλλά σε όλη την ζωή σας. Τις ενθαρρύνουμε. Μπορεί να αναρωτιέστε γιατί είναι σημαντικές αυτές οι δεξιότητες. Όπως είπαμε, εμείς στο Compatibles Group γνωρίζουμε ότι η επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων είναι ήδη δύσκολη. Οι άνθρωποι συχνά άλλο σκέπτονται, άλλο λένε, άλλο εννοούν, άλλο κάνουν. Εύκολη η παρεξήγηση λοιπόν. Η επικοινωνία μειώνεται αισθητά, ειδικά όταν οι άνθρωποι είναι θυμωμένοι, μεθυσμένοι ή υπό την επίρρεια ναρκωτικών. Συνήθως, σε τέτοιες περιπτώσεις, τα πράγματα μπορούν να πάνε πολύ στραβά, πολύ γρήγορα, κλιμακώνοντας τάχιστα από κάτι ασήμαντο σε μια δυνητικά θανατηφόρα κατάσταση. Γι' αυτό οι ανθρώπινες δεξιότητες είναι απαραίτητες. Με το να γίνεις καλός σε αυτές,
πολλά μπορούν να απεφευχθούν ή να κερδιθούν. Συστήνουμε ανεπιφύλακτα την ανάπτυξη ανθρωπίνων δεξιοτήτων. Ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσθέσω, το να γίνεται χαλί πόρτας για τους ανθρώπους για να σκουπίζουν τα πόδια τους, δεν είναι ανθρώπινη δεξιότητα. Ένας μέντορας μου είπε κάποτε, όλοι θέλουν λίγο σεβασμό. Αυτός ήταν ο Ντένις Χάνοβα. Θα βρείτε αναφορά σε αυτόν και ποιος είναι σε σύνδεσμο που θα βρίσκεται κάτω στο κείμενο. Αυτό μας φέρνει στο τέλος του πρώτου μέρους αυτής της ενότητας. Αν θέλετε να μάθετε τι θα υποθεί στην συνέχεια, εγγραφείτε στο κανάλι μας για να ειδοποιηθείτε. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.